Η τοποθέτηση του ΚΚΕ στο νομοσχέδιο για τη μεταρρύθμιση των σχέσεων γονέων και τέκνων στηρίζεται στην αντίληψή μας για αυτή την ίδια τη γονική μέρημνα, για τη σχέση γονιού-παιδιού ως ένα σύνθετο κοινωνικό ζήτημα. Γεννάται καταρχήν ένα βασικό ερώτημα. Παρόλο που οι γονείς έχουν την ευθύνη της καθημερινής φροντίδας και ανατροφής του παιδιού, όμως η συνολική ανάπτυξη και διαπαιδαγώγηση του παιδιού εξαρτάται τελικά μόνο και κυρίως από την οικογένεια. Στην ανάπτυξη του παιδιού δεν μπορεί παρά να είναι καθοριστικός παράγοντας σε ποιες οικονομικές κοινωνικές συνθήκες αναπτύσσεται η γονική ευθύνη και σχέση, δηλαδή, για να το πούμε απλά, σε τι κόσμο μεγαλώνουν τα παιδιά και με τι όρους πρώτα απ' όλα οικονομικούς, κοινωνικούς. Γιατί οι όποιες προτινόμενες αλλαγές σε σχέση με το θέμα της άσκησης της γονικής μέρημνας αντικειμενικά θα λειτουργήσουν μέσα στο υπάρχον πλαίσιο των κοινωνικών και οικονομικών σχέσεων και αντιλήψεων της σύγχρονης εκμεταλλευτικής κοινωνίας που σίγουρα δεν έχει στο επίκεντρο τις κοινωνικές ανάγκες του παιδιού, όπως εύκολα το αντιλαμβάνεται κανείς από τις δυσκολίες που αντιμετωπίζει στην καθημερινότητά της η λαϊκή οικογένεια, όσο και αν διακηρυκτικά το νομοσχέδιο ισχυρίζεται το αντίθετο. Και επειδή όλο αυτό το διάστημα κάποιοι επιχείρησαν είτε να διαστρεβλώσουν τη θέση του ΚΚΕ, όπως έκανε με τις δηλώσεις του ο κύριος Υπουργός Περιαρχικής Διακομματικής Στήριξης του νομοσχεδίου, είτε κάποιους άλλους τους είχε πιάσει αγωνία για το ποια είναι η θέση του ΚΚΕ και ότι δήθεν απουσίασε από το δημόσιο διάλογο, ίσως σε μια βολική προσπάθεια να κρύψουν τις αντιφάσεις στη δική τους στάση. Να σας πούμε λοιπόν και εδώ πώς το ΚΚΕ τοποθετείται συνολικά για τα ζητήματα της γονικής μέρημνας και επιμέλειας. Η τοποθέτησή μας λοιπόν έχει ως αφετηρία τις κοινωνικές ανάγκες του παιδιού και από αυτή τη σκοπιά αντιμετωπίζει τις υποχρεώσεις των γονιών απέναντι στα παιδιά, είτε βρίσκονται σε συμβίωση είτε όχι. Δεν έχει ως αφετηρία τις συναισθηματικές ή άλλες ανάγκες των γονέων, αν αυτές έρχονται σε αντίθεση με τα συμφέροντα των παιδιών τους. Και υπό ποιες προϋποθέσεις βέβαια αυτές οι κοινωνικές ανάγκες μπορούν να ικανοποιηθούν. Τίθεται ένα ερώτημα. Υπάρχει βάση σε όσα επισημαίνουν διάφοροι φορείς σήμερα, οι οποίοι ζητάνε τροποποίηση των διατάξεων που αφορούν τη γονική μέρημνα μετά το διαζύγιο ή σχετικά με τα παιδιά που έχουν γεννηθεί εκτός γάμου? Τις τελευταίες δεκαετίες διαπιστώνονται πράγματι σημαντικές αλλαγές στο θεσμό της οικογένειας, σχέση και με την αύξηση των πολιτικών γάμων, του συμφώνου συμβίωσης, αύξηση των διαζυγίων και των μονογονεϊκών οικογενειών και μια σειρά άλλα, που αντανακλούν και σε ορισμένες βαθύτερες αλλαγές στη σχέση μεταξύ των δύο φύλων. Αλλαγές που έχουν ως βάση την αυξανόμενη συμμετοχή των γυναικών στην κοινωνική εργασία, ως μισθωτές ή ως αυτοαπασχολούμενες. Οι αλλαγές αυτές, ως ένα βαθμό, έχουν περιορίσει την επίδραση αναχρονιστικών αντιδραστικών αντιλήψεων ότι η γυναίκα έχει ως πρωταρχικό ρόλο την αποκλειστική ευθύνη για τη φροντίδα των παιδιών και της οικογένειας. Υπάρχει πράγματι πρόοδος στη συμβολή και των δύο γονέων στην ανατροφή των παιδιών και τη στήριξη της οικογένειας. Άνδρες νεότερης ηλικίας νιώθουν την ανάγκη και συμμετέχουν πιο ουσιαστικά στη διατροφή, στη μελέτη των παιδιών, στις αθλητικές πολιτιστικές δραστηριότητες. Επέδρασαν βέβαια σε αυτό και οι αντικειμενικές αλλαγές στις συνθήκες εργασίας και ζωής των νέων γονιών, τα κανόνιστα ωράρια, η γενίκευση των ελαστικών σχέσεων εργασίας, ιδιαίτερα μάλιστα την περίοδο της προηγούμενης αλλά και της νέας καπιταλιστικής οικονομικής κρίσης. Οι παραπάνω εξελίξεις στη γονική σχέση πράγματι δεν έχουν αποτυπωθεί στις διατάξεις του οικογενειακού δικαίου και ως προς αυτά όντως πρέπει να μελετηθεί η τροποποίησή του. Όμως, η όποια τροποποίηση τέτοιου χαρακτήρα διατάξεων προϋποθέτει τη διεξαγωγή πρώτα και κύρια επιστημονικής κοινωνικής έρευνας. Χρειάζεται να στηριχτεί στη μελέτη της νομολογίας, ώστε να εντοπιστούν και οι αναγκαίες προσαρμογές των άρθρων του οικογενειακού δικαίου. Και βέβαια, όχι μόνο δεν διεξήγατε τέτοια έρευνα, δεν συγκεντρώσετε το παραμικρό στοιχείο που να παρουσιάζει αυτή την κατεύθυνση των αλλαγών και αλήθεια αναρωτιόμαστε, κύριε Υπουργέ, από πού προκύπτει το στοιχείο που μας είπατε σήμερα στην εισηγητική σας ομιλία ότι το 90% των γονιών αποκλείονται από την επικοινωνία των παιδιών τους? Από πού το βρήκατε αυτό? Δεν μας είπατε βέβαια και άλλα στοιχεία, πόσοι δεν κάνουν χρήση του δικαιώματος της επικοινωνίας, πόσοι παραβιάζουν την υποχρέωση της διατροφής.
Απ' την άλλη, όταν η συντριπτική πλειοψηφία των διαζυγίων σήμερα, το 86% είπε ο κύριος Ξανθόπουλος, δεν έχω πρόχειρο τον αριθμό, όμως από την εμπειρία πράγματι είναι η συντριπτική πλειοψηφία, είναι συνενετικά διαζύγια. Πόση αλήθεια από αυτούς τους γονείς που επιλέγουν τη συνενετική διάλυση του γάμου κάνουν χρήση της συνεπιμέλειας της κοινής γονικής μέρημνας κάτω από την παντελή απουσία κοινωνικής μέρημνας? Αναρωτηθήκατε τι εμποδίζει το να επιλέγετε συνενετικά η λύση της συνεπιμέλειας πριν φτάσετε να το νομοθετήσετε υποχρεωτικά? Και όταν όλα αυτά τα στοιχεία δεν τα κάνατε, δεν προχωρήσατε σε μια μελέτη της νομολογίας, σε μια συγκεκριμένη έρευνα, κάνατε αντίθετα κάτι πολύ πιο επικίνδυνο. Η όλη στάση της κυβέρνησης της Νέας Δημοκρατίας, ο τρόπος που επέλεξε να φωτίσει συγκεκριμένες δυσκολίες και πτυχές που υπάρχουν μεταξύ των γονικών σχέσεων, διαμόρφωσε το έδαφος για μια απαράδεκτη στοχοποίηση δικαστικών λειτουργών, με στόχο τελικά να εκβιάζεται η συγκεκριμένη κατεύθυνση που θα λάβει η νομολογία. Αποκρύπτοντας παράλληλα ότι τα όποια ενδεχομένως προβλήματα παρουσιάζονται σε δικαστικές αποφάσεις οφείλονται κυρίως στην ίδια τη διαδικασία που ακολουθείτε, στην έλλειψη των κατάλληλων υποστηρικτικών δομών που θα μπορούσαν να συμβάλλουν ουσιαστικά στην επίλυση των οικογενειακών διαφορών. Σήμερα, για παράδειγμα, από την όλη διαδικασία επίλυσης διαφορών, επιμέλειας και επικοινωνίας των παιδιών, απουσιάζει παντελώς η οποιαδήποτε κοινωνική κρατική υπηρεσία, με ρόλο έστω γνωμοδοτικό. Η δικαστική απόφαση βασίζεται αποκλειστικά σε μαρτυρικές καταθέσεις, σε έγγραφα που οι ίδιοι γονείς προσκομίζουν στο δικαστήριο και στην καλύτερη περίπτωση, αν κριθεί απαραίτητο, σε μια ολιγόλεπτη συνάντηση και συζήτηση του δικαστή με το παιδί σε μια οποιοδήποτε αίθουσα των δικαστηρίων. Ο δικαστής, βέβαια, για το σχηματισμό της δικανικής του κρίσης διαθέτει επιστημονικά τη νομική επάρκεια, δεν διαθέτει όμως εκείνα τα επιστημονικά εργαλεία των επιστημόνων ψυχικής υγείας, η οποία από την άποψη της κρατικής μέρημνας στην όλη διαδικασία είναι ανύπαρκτη. Και αυτή σίγουρα η έλλειψη δεν μπορεί να θεραπευθεί με τα σεμινάρια στην Εθνική Σχολή Δικαστών που προβλέπει το σχέδιο νόμου για τους δικαστές που θα δικάζουν τέτοιες υποθέσεις. Χαρακτηριστικό της κατάργησης έστω και των όποιων ελάχιστων προσχηματικών μορφών κοινωνικής παρέμβασης είναι ότι ενώ προβλεπόταν η υποχρέωση του γονέα που διεκδικεί δικαστικά την επιμέλεια του παιδιού να υποβάλει πριν από τη δικάσιμο τη σχετική αγωγή στην Εταιρεία Προστασίας Ανηλίκων, η οποία βέβαια στην πραγματικότητα και ποτέ δεν παρενέβαινε, εν τέλει ακόμα και αυτό καταργήθηκε. Ως κόμμα, λοιπόν, υποστηρίζουμε ότι έχει πράγματι οριμάσει η ανάγκη αλλαγών στα ζητήματα της γονικής μέρημνας. Υποστηρίζουμε, δηλαδή, την κοινή άσκηση γονικής μέρημνας και τη συνεννόηση των δύο γονιών στα ζητήματα της επιμέλειας που χρειάζεται να έχει στο επίκεντρο της ανάγκης και το συμφέρον του παιδιού. Βασική αρχή για το ζήτημα της γονικής μέρημνας στην περίπτωση της λύσης του γάμου είναι, βέβαια, ότι οι διαζευμένοι γονείς πρέπει να έχουν κοινή ευθύνη στη φροντίδα και αγωγή των παιδιών. Ό,τι υπάρχει ως υποχρέωση των γονιών απέναντι στα παιδιά τους εντός γάμου, πρέπει φυσικά να ισχύει και για τους γονείς εκτός γάμου. Η κοινή άσκηση της γονικής μέρημνας του παιδιού μετά το διαζύγιο μπορεί βέβαια να έχει πολλές μορφές, υπολογίζοντας και την ηλικία των παιδιών, τη βρεφική, προσχολική, προεφηβική ηλικία. Σίγουρα οι αποφάσεις για όλα τα σοβαρά θέματα του παιδιού πρέπει να λαμβάνονται από κοινού, όπως η ανατροφή, η μόρφωση, τα θέματα υγείας ή της μόνιμης εγκατάστασης του ενός γονέα σε απομακρυσμένη πόλη στο εξωτερικό, το οποίο βέβαια παιδί θα διαμένει κυρίως με τον έναν γονέα και θα έχει κατά το δυνατόν ευρύτερη επικοινωνία με τον άλλον. Όμως η κοινή ευθύνη των δύο γονέων για την ανατροφή του παιδιού και η άμεση επαφή και επικοινωνία του παιδιού και με τους δύο προϋποθέτει ότι οι γονείς θα είναι διατεθειμένοι να παραμερίσουν τις διαφορές τους, τις συγκρούσεις, ώστε να συνεργαστούν από κοινού για την ανατροφή του παιδιού. Κατά πόσο αυτό μπορεί να συμβεί όταν στη σχέση του ζευγαριού και ειδικά στη διαδρομή προς το διαζύγιο, αλλά και για μεγάλο χρονικό διάστημα μετά από αυτό, εκδηλώνεται ο ατομισμός, ο ανταγωνισμός, ο εγωκεντρισμός μεταξύ τους. Μάλιστα, με βάση και επιστημονικές έρευνες που έχουν δημοσιευθεί, τα περισσότερα παιδιά και γονείς χρειάζονται 2 με 3 χρόνια για να προσαρμοστούν μετά την περίοδο των συζυγικών συγκρούσεων και του διαζυγίου. Έτσι, οι συγκρούσεις μεταξύ των δύο γονέων μπορεί να οδηγήσουν στη διακοπή της επαφής του παιδιού με τον έναν ή ο ένας γονέας να σηκώνει αποκλειστικά σχεδόν το βάρος των καθημερινών ευθυνών για τη φροντίδα του παιδιού.
Αυτές οι συνθήκες βέβαια είναι φυσικά σε βάρος του συμφέροντος του παιδιού. Ταυτόχρονα όμως, η εξασφάλιση ενός επίπεδου συμφωνίας των γονέων και η συνενετική στάση τους σε ζητήματα που αφορούν στο παιδί τους δεν επηρεάζεται αρνητικά από τις δυσκολίες της ζωής, τις συνθήκες εργασιακού μεσαίωνα που αντιμετωπίζουν ιδιαίτερα τα νέα ζευγάρια σήμερα, την οικονομική ανασφάλεια που έχει αντανάκλαση και στην ίδια τη σχέση του γονέα με το παιδί. Ποιος θα μπορούσε να ισχυριστεί ότι η άσκηση της γονικής μέρημνας και πιθανά η κατανομή της στους δύο γονείς, όπως προβλέπεται και στις προτινόμενες διατάξεις, μπορεί να ρυθμιστεί με τα ίδια δεδομένα στην περίπτωση των γονέων με υψηλά εισοδήματα και αυτών που παλεύουν κυριολεκτικά ασθμένοντας για το μεροκάματο και την επιβίωση καθημερινά. Ακόμα όμως και στο πλαίσιο αυτής της βαρβαρότητας του καπιταλισμού, θα μπορούσαν αυτά τα ζητήματα να λυθούν καλύτερα με την κατάλληλη επιστημονική κοινωνική στήριξη. Γιατί ως κόμμα μας ενδιαφέρει η στήριξη των γονιών, των εργατικών, των λαϊκών οικογενειών. Υποχρεωτική λοιπόν χρειάζεται να είναι η στήριξη των δύο γονέων και των παιδιών από κοινωνικούς δεσμούς που θα εξομαλύνουν τις συγκρούσεις ανάμεσά τους. Αυτό το πλαίσιο θα περιόριζε δραστικά τις περιπτώσεις των παιδιών που βιώνουν τις συνέπειες χρόνιων κοινωνικών προβλημάτων και συμπεριφορών. Θα αναχέτιζε την έκθεσή τους σε συγκρουσιακές καταστάσεις που διαμορφώνονται στην πορεία προς το διαζύγιο και μετά από αυτό. Γι' αυτό και το ερώτημα δεν μπορεί να περιορίζεται στο δίλημα που στοχευμένα πολλές φορές επαναλαμβάνεται για την άσκηση της γονικής μέρημνας από τους δύο γονείς ή όχι. Αλλά και υπό ποιες προϋποθέσεις αυτή μπορεί πράγματι να λειτουργήσει και όχι να μετατραπεί σε κενό γράμμα ή ακόμα χειρότερο να αξιοποιείται ως μοχλός πίεση σε βάρος των αναγκών και των πραγματικών συμφερόντων του παιδιού, να διαιωνίσει ένα καθεστώς αντιδικαιών αντιμαχιών μεταξύ των γονέων. Γι' αυτό το ΚΚΕ διεκδικεί τις κατάλληλες οικονομικές κοινωνικές προϋποθέσεις από το κράτος, ώστε να στηριχθούν πραγματικά τα νέα ζευγάρια, οι νέοι γονείς αλλά και οι διαζευμένοι στην προσπάθεια να ρυθμίσουν τη γονική μέρημνα και επιμέλεια. Συνεπώς, η τοποθέτησή μας για την άσκηση της γονικής μέρημνας και τη συνεννόηση των γονιών για τα ζητήματα της επιμέλειας των παιδιών, ιδιαίτερα μετά τη λύση του γάμου στο αστικό δίκαιο, συνδέεται άμεσα με τις διεκδικήσεις για δωρεάν κοινωνικές υπηρεσίες πρόληψης σε θέματα οικογενειακού προγραμματισμού, σεξουαλικής αγωγής, προγράμματα θεραπείας οικογένειας και ζεύγους, πριν φτάσουν δηλαδή στη λύση του γάμου, τη συμβουλευτική γονέων. Η ανάγκη για κοινωνικές υπηρεσίες στελεχωμένες με το κατάλληλο επιστημονικό προσωπικό, ψυχολόγους, κοινωνικούς λειτουργούς, παιδαγωγούς, που θα παρακολουθούν και στην εξέλιξή του το διαζύγιο και την πορεία των παιδιών κατά τη διάρκεια και μετά από αυτό. Επισημαίνεται εξάλλου αυτή η ανάγκη και από την πλειοψηφία των επιστημονικών ερευνών των κειμένων των επιστημονικών φορέων. Η θέση μας συνδέεται με το αίτημα για την δημιουργία και λειτουργία των οικογενειακών δικαστηρίων. Όχι μόνο ως τίτλο, όπως είπατε κύριε Υπουργέ κατά την αρχική σας τοποθέτηση, αλλά με την ουσιαστική του έννοια. Οικογενειακά δικαστήρια που να στηρίζονται στη γνωμοδότηση από ειδικούς επιστήμονες, ψυχολόγους, κοινωνικούς λειτουργούς, παιδοψυχιάτρους, ενταγμένους στο κρατικό δίκτυο των κοινωνικών υπηρεσιών, που να συνδράμουν διαρκώς στη λειτουργία των δομών αυτών, να παρακολουθούν κατά τη διάρκειά τους την εφαρμογή των αποφάσεων. Εξάλλου, δεν είναι σπάνιες οι φορές που κάποιοι γονείς, στο πλαίσιο της δικαστικής διένεξής τους με τον άλλο γονέα, για θέματα της επιμέλησης και της επικοινωνίας με το παιδί, απευθύνονται τελικά ιδιωτικά σε ψυχολόγους ή παιδοψυχιάτρους για να αποσπάσουν σχετικές γνωματεύσεις, υποστηρικτικές των ισχυρισμών τους, τις οποίες όμως γνωματεύσεις τις προσκομίζουν στο δικαστήριο, όμως μπορεί η απόφαση του δικαστηρίου να στηρίζεται σε γνωμοτεύσεις που είναι αποτέλεσμα ιδιωτικών συναλλαγών, με ό,τι αυτό μπορεί να σημαίνει. Ταυτόχρονα, παίρνοντας υπόψη τα οικονομικά προβλήματα, ότι τα οικονομικά προβλήματα και ο ίδιος ο οικονομικός, ο κοινωνικός καταναγκασμός που δημιουργούν επηρεάζουν και τη συμπεριφορά των γονέων μεταξύ τους, τόσο όσο είναι στο γάμο όσο και στη διάσταση, αποτελώντας τελικά παράγοντες είτε όξυνσης των σχέσεων μεταξύ των γονέων, είτε και οικονομικής εξάρτησης του ενός από τον άλλον,
Με κριτήριο αυτό διεκδικούμε μια σειρά προστατευτικά μέτρα που θα διευκόλυναν τις σχέσεις μεταξύ τους, όπως το επίδομα ανεργίας να ισχύει για όλους χωρίς προϋποθέσεις, η στήριξη και προστασία της λαϊκής κατοικίας, μέτρα ελάφρυνσης από χρέη και μια σειρά άλλα, όπως και μέτρα για την οικονομική στήριξη των διαζευμένων γονιών. Να έχει τη δυνατότητα ο γονιός που έχει πάνω από δύο παιδιά από διαφορετικούς γάμους να παίρνει το επίδομα για πολύτεκνες οικογένειες, ακόμα και αν δεν ασκεί την επιμέλεια, όπως να έχει και αντίστοιχες φορολογικές ελαφρύνσεις. Αντίστοιχα, να δίνεται το επίδομα τέκνου στο γονέα που έχει την επιμέλεια, έστω και προσωρινά, χωρίς να μεσολαβούν οι χρονοβόρες διαδικασίες μέχρι να βγει η τελεσίδικη απόφαση του δικαστηρίου. Οι ισότιμες λοιπόν σχέσεις μεταξύ των γονέων, ακόμα και μετά το διαζύγιο, μπορούν τελικά να αναπτυχθούν μόνο όταν διασφαλίζονται καθολικά τα σύγχρονα δικαιώματα ανδρών και γυναικών στη σταθερή εργασία, με σταθερό ωράριο εργασίας και αξιοπρεπές εργασιακό εισόδημα, με μέτρα προστασίας της μητρότητας και ολόπλευρη κρατική στήριξη και φροντίδα της οικογένειας, προστασία των παιδιών μέσω ενός αποκλειστικά δημόσιου και δωρεάν συστήματος υγείας, παιδείας, που περιλαμβάνει και τον αθλητισμό, τον πολιτισμό, την πρόνοια και άλλα. Υπό αυτές τις συνθήκες μπορεί πραγματικά να συζητάμε για το πώς όλες οι λαϊκές οικογένειες, όλοι οι γονείς θα μπορούν να ασκήσουν από κοινού και πραγματικά τη γονική τους μέρημνα. Εμπόδιο σε αυτή τη δυνατότητα που θα μπορούσε να διασφαλίζει το πραγματικό συμφέρον των παιδιών δεν είναι κυρίως το νομοθετικό πλαίσιο που διέπει τη σχέση των γονέων παιδιών. Το κύριο εμπόδιο είναι ο ίδιος ο κοινωνικός καταναγκασμός που είναι συστατικό στοιχείο της ίδιας αυτής της εκμεταλλευτικής κοινωνίας. Οι παραπάνω παράγοντες καθορίζουν τα κριτήρια τοποθέτησης του κόμματος και σήμερα για τη γονική μέρημνα και το σε ποια κατεύθυνση μπορεί να επιληθεί η ρύθμιση των σχέσεων γονέων με τα παιδιά, ιδιαίτερα μετά το διαζύγιο. Αυτό το σύνθετο κοινωνικό ζήτημα δεν αντιμετωπίζεται ούτε βέβαια με το ισχύον οικογενειακό δίκαιο, που και στις σημερινές συνθήκες παραμένουν ανύπαρκτες όλες οι δομές κοινωνικής στήριξης, ούτε όμως και με τις τροποποιήσεις που προτείνεται από το Υπουργείο Δικαιοσύνης. Για τις περαιτέρω, για ιδιαίτερες επισημάνσεις στα άρθρα, θα τοποθετηθώ αναλυτικά στην αυριανή συνεδρία. Σας ευχαριστώ.